Γεια σας, καλώς ήρθατε ακόμη μία φορά στο κανάλι μου. Πριν ξεκινήσουμε, να μην ξεχνάτε να κάνετε subscribe και follow στα social μου. Και σήμερα έχουμε μία καινούργια σειρά σε αυτό... Ναι. Έχουμε μια καινούργια σειρά σε αυτό το κανάλι, η οποία ονομάζεται Ψυχιατρίο. Νομίζω όλες πάνω κάτω είμαστε λίγο για το τρελάδικο, όπου θα διαβάζουμε τα ερωτικά σας και θα τα λύνουμε μαζί. Θα σας δίνω συμβουλή μου και εγώ και η Λίδα behind the cameras. Αν θέλετε μια πιο realistic συμβουλή, ακούστε μένα, μια πιο ντελούλου τη Λίδα. Σας προσφέρω και τις δύο επιλογές, γιατί είμαι καλός άνθρωπος. Και να πω ότι μου στέλνετε τόσες πολλές τα ερωτικά σας για Get Ready With Me με Storytime και τα υπόλοιπα εδώ. Οπότε πηγαίνετε στο Insta, κάντε follow και στείλτε τα ερωτικά σας για να τα λύσουμε παρέα. Πάμε να ξεκινήσουμε. Είμαι σε μία παρέα που άρεσα σε έναν και μου άρεσε επίσης, αλλά είπα όχι γιατί θα χάλαγε η παρέα όλων μας. Τέλος πάντων, πέρασε καιρός και ο φίλος του ξεκίνησε να μου δίνει ελπίδες και μου είπε OK, γιατί όχι, ούτως ή άλλως. Ο άλλος προχώρησε τη ζωή του, φαντάζομαι στην ίδια παρέα με τον του πρώην σου την παρέα. Προχώρησε τη ζωή του και εγώ επίσης, ότι πας ήταν διπολικό. Οπότε ήταν δύο φίλοι, είχε κάνει κάτι με τον ένα και σε άλλους. Okay. Ήταν διπολικός, μία μου έδινε ελπίδες, μία απομακρυνόταν και αυτός είναι ο αδερφός του κολλητού μου. Το έχουμε πιάσει, μπερδεύτηκα λίγο. Που γουστάρει, πρέπει να είναι ο αδερφός του κολλητού της. Οκ, υπάρχει στην παρέα. Ναι. Εγώ τι να κάνω κάτι με τον κολλητό μου για να τον εκδικηθώ. Το ίδιο έγινε και με τον πρώην μου. Μου έκανε μαλακίες και γι' αυτό έκανα κάτι με τον ξάδερφό του. Τέλος πάντων. Είσαι εγώ, να ξέρεις. Όταν ήμουν πιο μικρή, ήμουν απίστευτα εκδικητική. Αν μου κάνεις κάτι. Δεν ξέρω κι εγώ με ποιον να πω. Τέλος πάντων, δεν ξέρω τι να κάνω. Πιστεύω η λύση είναι να κάνω κάτι με τον κολλητό μου για να εκδικηθώ τον αδερφό του. Έχεις βρει και τη λύση. Κάνε κάτι με τον κολλητό. Λοιπόν, κοίτα. Θεωρώ ότι λοιπόν, έχω βρεθεί στην ίδια κατάσταση και θεωρώ ότι αν κάνεις κάτι με τον κολλητό σου και αυτός έχει συναισθήματα για σένα, θα γίνουν σκατά τα πράγματα. Ο κολλητός σου δεν θα θέλει να σου ξαναμιλήσει μετά και θα χάσεις με ένα σπάρο δύο ανθρώπους από τη ζωή σου. Οπότε θα έλεγα καλύτερα να μην το κάνεις, να μην ασχοληθείς καν και βρες κάποιον άλλον. Παρ' όλα αυτά, αν θες να τον εκδικηθείς τώρα, αυτό αν με τον κολλητό σου. Είναι βαρύ τώρα με δύο αδέρφια, έτσι. Δεν ξέρω ποιος θα κάνουν αυτά, ρε μαλάκα. Ποιος πάνε με δύο αδέρφια, ρε μαλάκα! Λοιπόν, είναι βαρύ, αλλά εάν και ο κολλητός σου το ξέρει και όλα κομπλέ, τότε ναι. Αν δεν σε νοιάζει να χάσεις και τον κολλητό σου και δεν είναι πραγματικά κολλητό σου, τότε πάλι ναι. Αλλιώς μην το κάνεις. Εσύ Λίδα, τι να της πεις. Να πάει με τον κολλητό του. Αν πάει με τον αδερφό του, με τον κολλητό του. Καλύτερα. Να το ξέρει κιόλας. Ναι, αλλά το αίμα δεν πονάει πιο πολύ. Ναι, αλλά μετά θα την πληγώσει κι αυτή. Ναι, γιατί θα τσακωθεί με τον κολλητό. Πιστεύω ότι ο κολλητός θα τη γουστάρει για να κάνει κάτι. Αυτή είναι η συμβουλή μας, Queen. Λοιπόν, τον Νοέμβριο του 2023 άρχισα να βγαίνω με ένα παιδί. Είχαμε σχέση πολύ καιρό, αλλά μέσα σε αυτόν τον καιρό όλο χωρίσαμε και τα ξαναβρίσκαμε. Οριστικά χωρίσαμε φέτος τον Απρίλιο και μετά από ένα μήνα για να τον ξεπεράσω άρχισα να βγαίνω με έναν άλλον. Και όταν το έμαθε αυτό το παιδί που τα είχα καιρό, ας το πούμε Ορίωνα, πήγε και την πήγε την καινούριου. Του καινούριου, δηλαδή ο πρώην πήγε και την είπε στον ωραίο σεξι. Όταν το έμαθε αυτή, πήγε και βρήκε τον Ορίωνα και άρχισε να του φωνάζω μπροστά σε όλους. Του έχω σε χαστούκι, τον έφτισε και έφυγε. Μετά με πήρε τηλέφωνο, τσακωθήκαμε άσχημα, το κλείσαμε και με έκανε blog. Okay. Ο Ορίωνας, ναι. Ο καινούριος τι είχε να πει για όλα αυτά. Τίποτα, Klein. Με έβγαλε από blog το Σεπτέμβριο και μου είπε να κάνουμε κάτι, αλλά όχι σχέση. Αλλά να είμαστε σαν πριν. Λίδα σου θυμίζει κάτι. Λοιπόν. Και του είπα δεν ψήνομαι, δεν θα περάσω ό,τι πέρασα μαζί σου, ενώ στην πραγματικότητα ήθελα. Αλλά ήθελα να κρατήσω και την αξιοπρέπειά μου, γιατί αυτή έμενε μαζί. Ήθελα να κρατήσει την αξιοπρέπειά του, γιατί όσο αυτοί οι δύο τα είχαν, τη μείωνε μπροστά σε άλλους και ανεχόταν πάρα πολλές άσχημες συμπεριφορές επειδή τον αγαπούσε. Τώρα τον Οκτώβριο τα έφτιαξα με ένα παιδί, το οποίο το χώρισα στο μήνα επειδή νιώθω ότι αγαπάω ακόμα πάρα πολύ τον Ορίωνα. Αλλά αυτό το παιδί που χώρισα είναι πολύ καλό. Φέρεται τέλεια και δεν ξέρω τι να κάνω. Αυτό το παιδί ακόμα θέλει να τα βρούμε, μου στέλνει ωραία μηνύματα και να τα ξαναβρούμε και τέτοια, αλλά δεν ξέρω τι να κάνω. Λοιπόν, εγώ πιστεύω θες τον Ορίωνα και άστο καλό παιδί, γιατί κρίμα να τον πληγώσεις. Και μην γυρίσει τον Ορίωνα. Δηλαδή, προφανώς νιώθω ότι ο Ορίωνας θέλει απλά την επιβεβαίωση ότι τον γουστάρεις, ότι σε γουστάρει ότι εσύ τον γουστάρεις. Να έχει ένα σιγουράκι ότι αυτή, ό,τι και να γίνει, εδώ θα είναι. Τη φέρω με σκάτα. Πήγε να παίξει ξύλο με το καινούριο, άρα τι θέλει εδώ. Και γιατί ρε τη μαλάκα τη φέρω όταν σκατά, άμα τη. Να τη φέρει καλύτερα. Εγώ δεν είμαι υπέρ ότι Είναι με την ελπίδα.
Εγώ δεν πιστεύω ότι ο άνθρωπος αλλάζει. Θα έλεγα να πεις thank you next, αν όχι πούλος στον Ορίωνα. Και να σου πω κάτι. Κάτσε να δω πόσο χρόνο σε κόβω. Με έχει τυφλώσει και τα φώτα. Αχ, είσαι πολύ όμορφη άμα βλέπεις την ιστορία. Λοιπόν, σε κόβω εκεί 17-18, μπορεί και λίγο μεγαλύτερη. Ξέρεις πόσο ακόμα θα βρεις? 20 φορές καλύτερος από τον Ορίωνα. Κάποιος εκεί έξω θα σου φέρεται τέλεια και θα αναγνωρίσει την αξία σου. Οπότε μπούλο στον Ορίωνα. Πρέπει να πω κι εγώ. Δεν βλέπω και πώς να κοιτάω. Ναι, αλλά τι θα Μην έλεγες? δίνω λάθος συμβουλές. Δώσε. Τι θα έλεγα, αυτό θα έλεγα. Τι θα έκανα. Θα γύρναγε στον Ορίωνα, ναι. Άλλο θα έλεγε, άλλο θα έκανε. Λοιπόν, γνώρισα ένα παιδί το Φεβρουάριο και άρχισα να μιλάω μαζί του. Βέβαια από απόσταση. Είχε έρθει να με δει στην πόλη μου και έτσι και εγώ αποφάσισα να σπουδάσω κοντά στη δική του πόλη για να είμαστε κοντά. Ενώ μόνο μιλάγατε. Αλλά τον Αύγουστο, αφού είχα περάσει, μου είπε ότι δεν μπορεί άλλο και κόψαμε. Αλλά μου είπε ότι θέλει να κρατάμε επαφές και όταν έρθω στην πόλη του να βγούμε. Αυτός μετά από 2 μήνες μπήκε σε σχέση και εγώ δεν το γνώριζα και έτσι του έστειλα να βγούμε, μου είπε για τη σχέση του, αλλά συνέχισε να θέλει να έχουμε επαφές και να μιλάμε κρυφά. Τέλος πάντων, κάποια στιγμή ήρθε στο σπίτι μου ένα τριήμερο και συνέχεια μου έλεγε για αυτήν και γιατί είχαν τσακωθεί και αυτή του έκανε τον ψυχολόγο, μαλάκα σου θυμίζει κάτι. Εσύ μου στέλνεις ιστορίες κρυφά. Βαγγέλη το λένε. Φαντάζομαι, αυτή, επειδή μιλάγανε και της άρεσε από απόσταση, πήγε και πέρασε κοντά στην πόλη του. Και αυτό της το κόψε. Τέλος πάντων, του έκανα τον ψυχολόγο και του έλεγα τι να κάνει με την άλλη. Όταν τα ξαναβρήκανε, αυτός εξαφανίστηκε για λίγο καιρό. Μα καλίδα, κάνεις fake προφίλ και μου στέλνεις ιστορίες. Πολύ αισθάνεσαι, το λέω. DM λίγο το όνομα μετά όταν δεις το βίντεο. Μου έστειλε ξανά να μιλάμε, του απάντησα γιατί δεν μπορώ να κρατήσω κακία. Και τον θέλω, παρόλα αυτά, είναι ακόμα μαζί με την άλλη και λέει πως δεν τη θέλει και απλώς περνάει την ώρα της μαζί της και ότι μέχρι να βρει την επόμενη θα την κρατήσει και εγώ δεν ξέρω τι να κάνω, να του ζητήσω να μου ξεκαθαρίσει τι θέλει ή να περιμένω μήπως γυρίσει. Γλυκιά μου. Δεν το στείλα, εγώ στο κύριο. Ναι, εσένα εντάξει, τουλάχιστον δεν σου λέει ότι δεν θέλει. Κοίτα, η τελευταία πρόταση που μου είπες να περιμένω μήπως γυρίσει είναι το πιο παθητικό πράγμα που έχω ακούσει όλη μου τη ζωή. Όχι. Όχι, τι να περιμένει, μαλακα, τι είσαι. Σχολικό, να περιμένεις τον Γιωργάκη, τι ώρα θα γυρίσει από το σχολείο και τι να σε εκεί. Πάμε καλά. Το παιδί, καταρχάς μην του μιλάς έτσι, έχει σχέση, δεν είναι όμορφο για την άλλη την κοπέλα, πες αυτός είναι μαλάκας, δεν είναι ανάγκη και εσύ να φέρεις έτσι. Πήγε να βρεις έναν άλλον. Τι σου προσφέρει αυτός ο άντρας που δεν μπορεί να σου προσφέρει κανένας άλλος? Μηδενική προσπάθεια για σένα? Να σου λέει μες στη μούρη σου για άλλη γκόμενα? Να πας να μετακομίζεις κοντά του για να είστε μαζί και αυτό σε παρατάει και να κάνει σχέση με άλλη? Δεν μπορώ να βρω τίποτα θετικό. Παράτα τον, σε παρακαλώ, ξετυφλώσου. Γιατί θεωρώ μετά θα το μετανιώνεις και από άποψη ότι δεν σεβάστηκες τον εαυτό σου όσο το αξίζει, γιατί πιστεύω ότι αξίζεις παραπάνω από αυτά, και γιατί έχει σχέση. Πόσο δηλαδή, και να σου πω κάτι, και να γυρίσει σε σένα, όπως αυτήν στέλνει μηνύματα σε σένα και σου μιλάει κρυφά, το ίδιο θα κάνει και σε σένα με κάποια άλλη. Λίδα, εσύ να πεις κάτι? Από εμπειρία να τα στείλει όλα στην άλλη. Από εμπειρία σας μιλάμε αυτή τη στιγμή, επειδή ένιωσα ένα ντεζαβό όταν διαβάζαμε αυτή την ιστορία. Μεγάλο τεζαβού. Στείλ τα όλα στην άλλη την κοπέλα. Βέβαια μπορεί και να το συγχωρέσει, αλλά τουλάχιστον θα ξέρει. Τουλάχιστον θα είναι ok με τον εαυτό σου. Αυτό, θα είσαι τουλάχιστον ok με τον εαυτό σου, θεωρώ. Λοιπόν, είναι ένα παιδί που μου αρέσει από το Σεπτέμβριο. Αρχίσαμε να μιλάμε τον Οκτώβριο και κόψαμε αρχές Νοεμβρίου και μιλούσαμε max 1 εβδομάδα. Όταν εμένα μου άρεσε, δεν ήξερε καν την ύπαρξή μου. Η κολλητή μου, επειδή βγαίνει με μια παρέα που είναι και αυτός μέσα, της είχε πει μια μέρα αν έχει καμιά φίλη της να του κάνει κονέ. Και έδειξε εμένα, έλεγε ότι μίλαγε με πολλές, αλλά τις έκοψε όλες γιατί δεν προλάβαινε. Σταμάτησε να μου μιλάει χωρίς λόγο και δεν μου ξαναπάτησε ποτέ στα μηνύματα. Άρα από ό,τι καταλαβαίνω άρχισε να μιλάνε αυτοί. Μάλλον κατάλαβα ποιος ήταν ο λόγος που με έκοψε, επειδή εγώ είχα στοκάρει την αδερφή του στο Facebook και νόμιζε ότι κάθε κοπέλα μπορεί να το κάνει αυτό, να ψάξει πράγματα για εκείνον. Το έμαθε και μάλλον φοβήθηκε και το πήρε προσωπικά. Δεν ξέρω γιατί. Πέμπτη που είχε βγει η κολλητή μου με αυτή την παρέα. Επίσης, μην ξεχάσω, την είχα βάλει να του μιλήσει, μήπως τον έπιθε να τα ξαναβρούμε, αλλά πριν προλάβει να του μιλήσει, λέει εκεί σε έναν φίλο του, σου είπα ότι μίλαγα με την τάδε και αυτή ήξερε την αδερφή μου και που μένω χωρίς καν να συμβεί κάτι μεταξύ μας. Και του λέει η φίλη μου, αρχικά δεν ξέρει που μένεις, που όντως δεν ήξερα, τώρα όμως ξέρω, μου λέει. Τώρα ξέρω. Απλά ήξερε την αδερφή σου και λέει, αυτός εντάξει και πάλι.
Αυτό, θέλω τη βοήθειά σου, τι να κάνω, γιατί είναι ανώριμο σίγουρα, δεν ξέρω πόσο, αλλά είναι τι να κάνω γιατί μου αρέσει καιρό, δεν είναι, καιρό, είναι πολύ καλό παιδί, αλλά δεν είναι και τόσο όριμος για σχέσεις. Δεν ξέρω καλά για να εκφράσω άποψη, αλλά από ό,τι καταλαβαίνω μιλάει με πολλές. Λοιπόν, καταρχάς, το ότι έψαξες σκέτο την αδερφή του στο Facebook και το που μένει, το θεωρεί πρόβλημα, δεν είναι ο κατάλληλος άντρας για σένα. Εμένα οι γκόμενοι μου ξέρουν ότι ψάχνω τη μάνα του, τον πατέρα του, την αδερφή του, τη γιαγιά του, τη θεία του, τους κάνω μάγια, τους στέλνω μήνυμα, σου κάνω βουντού αυτή τη στιγμή. Ακριβώς. Του λέω, του κάνω βουντού, έχω μια κούκλα σου και την καρφιτσώνω και, πρέπει και τα αντέχουνε. Και θέλω να είναι κατάλληλος, θεωρώ. Το ότι θεωρώ ότι είναι ανώριμο παιδάκι και ότι μιλάει με πολλές και αν εσύ τον θες σοβαρά, άστο, αν θες να περάσεις τη φάση σου και να σου φύγει το αποθυμένο, go for it, θεωρώ. Εσύ, Λίδα. Πολύ red flag όμως ότι συγχύστηκε που έψαξε την αδερφή του στο Facebook. Και είναι εγκόμενά του, ας πούμε. Λοιπόν, πάμε, επόμενο. Εγώ έχω σχέση μισό χρόνο με το παιδί, τα πάμε πάρα πολύ καλά ανάμεσά μας, μου συμπεριφέρεται υπέροχα, με κάνει να νιώθω όμορφα κτλ. Αλλά έχει μία κολλητή. Στην αρχή της σχέσης δεν είχα θέμα, πόσο μάλλον δεν το ήξερα ότι ήταν κολλητή, ήξερα ότι είναι απλά καλή φίλη. Το παιδί με περνάει 2 χρόνια και με την κολλητή του είναι ίσα, ρε παιδί μου, και πηγαίναμε στο ίδιο γυμνάσιο μέχρι και πέρυσι. Στα διαλύματα τους έβλεπα πολλές φορές που ήταν μαζί και γενικά μπορεί να καθόταν να καθόταν αυτή πάνω του στην καρέκλα και κάτι τέτοια, αλλά δεν με ενδιαφέρε τότε γιατί δεν γνωριζόμασταν με το αγόρι. Αλλά την κοπέλα την ξέρω χρόνια. Τώρα, τους τελευταίους 3 μήνες, με ενοχλεί πάρα πολύ μεταξύ τους φιλία, γιατί είναι υπερβολικά πολύ κοντά. Σε σημείο που άλλα άτομα πιστεύουν ότι τα έχουν και έρχονται και το λένε. Και στέλνει Snapchat μαζί του που ξαπλώνει στον ώμο του και χαϊδεύει τα μαλλιά του, που υποτίθεται ότι τον ενοχλεί και αυτός δεν αφήνει την κοπέλα να του χαϊδεύει τα μαλλιά του, δεν την αφήνει. Το τζιμπάει στα μάγουλα και γενικά μιλάνε μαράκι μου, Γιωργάκι μου και τέτοια, σ' αγαπάω. Τι? Και εμένα με ενοχλεί πάρα πολύ αυτό, το έχω πει και του το έχω πει να τη συμπεριφέρεται κανονικά, γιατί όταν ήμουν εγώ σε μια παρέα και ήταν και αγόρια και κορίτσια, αυτό ζήλευε πάρα πολύ και μαλώναμε σχεδόν καθημερινά και υποτίθεται δεν είχε θέμα με τον δικό μου κολλητό, γιατί είμαστε μαζί από μωρά. Όταν του είπα να το σταματήσει αυτό με την κολλητή του την πρώτη φορά, ήταν πολύ χαρούμενος και ενθουσιασμένος, γιατί έδειξα ότι ζηλεύω. Μαζόχας και αυτός μαλάκα. Και τέτοια. Αυτό με το Snap σταμάτησε για 2 μέρες. Το συνέχισε, αλλά δεν έλεγα κάτι, γιατί λέω μπορεί να θέλει χρόνο, αλλά ούτε πάλι. Είχαμε μαλώσει πολλές φορές και δεν το καταλαβαίνει και λέει ότι του είναι δύσκολο να συμπεριφέρονται φυσιολογικά. Ποιο λέω, ρε μαλάκι. Δεν μπορώ να καταλάβω το γιατί. Εγώ πλέον έχω κουραστεί να του τα λέω και απλά είπα ότι η συμπεριφορά μου θα αλλάξει. Όπως δεν αλλάζει και αυτό που ζητάω, γιατί αυτός μου έχει ζητήσει 1000 πράγματα και τα έχω αλλάξει την ίδια στιγμή, επειδή τον ενοχλούσαν, ενώ αυτός δεν νοιάζεται καν. Βέβαια, όταν του τα άπαγα όλα αυτά, τα μάζευε αυτή, του της έλεγε συγγνώμη, σ' αγαπάω, θα αλλάξω, θα της το πω, αλλά ήταν λόγια του αέρα, δεν άλλαξε ποτέ. Δεν ξέρω τι να κάνω. Επίσης, είχα μάθει ότι τη φιλούσε στο μάγουλο πριν τα φτιάξουμε. Και αυτή επίσης έμαθα ότι τη φιλούσε στο μάγουλο πριν τα φτιάξουμε και τέτοια. Ναι. Και να ξέρεις, μόλις τώρα εγώ δεν θέλω να την πληγώσω, αλλά η αλήθεια είναι ότι πιστεύω ότι όταν χωρίσουν αυτοί θα παιχτεί κάτι στο μέλλον μεταξύ τους. Γενικά δεν πιστεύω. Πίσω από πλάτη μπορεί και όχι, ρε παιδί μου. Μπορεί αυτή. Εγώ αυτό να πάω. Α, ναι. Ναι, ήταν με την κολλητή του Αντελή σου λέει και ένα Snapchat τέτοια, γι' αυτό πάλι δεν μου έπαθα. Ρε φίλε, θα σου πω. Εγώ δεν πιστεύω πάρα πολύ στη φιλία μεταξύ αγοριών και κοριτσιών. Από την άποψη, ναι, μπορούν να είναι φίλοι. Αλλά θεωρώ ότι αν η κοπέλα ενδώσει, θα γίνει σίγουρα κάτι. Δεν νομίζω ότι αγόρι θα πει όχι, κατάλαβες. Ναι, αυτό δεν πολύ υπάρχει. Αλλά απ' την άλλη, μπορεί και αυτή απλά να να ζηλεύει και να θέλει να δείχνει ότι κοίτα, εμένα με βάζει πάνω από σένα και να το κάνει όλο αυτό. Μπορεί να τον γουστάρει καν τον δικό τη. Δεν ξέρω και τι ηλικία είστε. Παίζει και αυτό ένα ρόλο. Ναι, πηγαίνω στο γυμνάσιο, άρα είστε φάση ηλικία. Εντάξει, εκεί είναι λίγο πιο παιδικά και έχουμε κολλητούς και τέτοια. Ψευτοκολλητούς, ρε μαλάκα, όχι αληθινά, αλλά ο κόλ μου και emojis τέτοια από δίπλα. Όχι. Ναι, αλλά τι να κάνει αυτή. Πρέπει να της δώσουμε μια λύση. Εγώ δεν θα της έλεγα να χωρίσει, να τη δώσει τον άλλον στο πιάτο έτσι, ρε φίλε. Πάω του χέρι. Πες του, εγώ θα το έλεγα, διάλεξε εμένα αυτή. Όχι. Πολύ του μάτς, γιατί εκεί θα νιώθει το επιτύσσει. Πες ότι εγώ δεν αντέχω όλη αυτή την κατάσταση και καταλαβαίνω πόσο σημαντική είναι η Μαρία, ας πούμε, για σένα. Οπότε καλύτερα ας χωρίσουμε, γιατί δεν θέλω να μπω εμπόδιο στη φιλία σας. Και εκεί, αν αλλάξει όντως, που 2 σε χάνει, πιστεύω ότι θέλει. Αν δεν αλλάξει, όχι εμπόδιο στη φιλία μου με τη Μαρία, άστο να.
Να πάει με τη Μαριέλα πολύ κακό. Εγώ δεν θέλω το αγόρι μου να έχει κολλητή. Και ρε φίλε, και το καταλαβαίνω αντίστοιχα. Αν όταν εγώ που είχα έναν κολλητό, αλλά τότε που είχα ένα κολλητό, όταν είχε κοπέλα, το καταλαβαίνω να θέλει να μην κάνουμε τόσο κολλητή παρέα, γιατί ούτε εγώ θα ήθελα αντίστοιχα με το αγόρι μου. Και μία φίλη που είχε το αγόρι μου κάποτε. Ασχολίαστη. Moving on. Επίσης, πολλές μου λέτε ότι μου στέλνετε από fake για ανωνυμία, δεν θα πω τα ονόματά σας, don't worry. Λοιπόν, το ερωτικό μου πρόβλημα είναι ότι είμαι ανάμεσα σε δύο άτομα και συνεχώς γυρίζω στον πρώην μου, ο οποίος δεν μου προσφέρει τίποτα, απλά είναι όμορφος και δεν θέλω να βρει άλλη. Εγώ. Και από την άλλη είναι ένα άλλο παιδί το οποίο μου φέρεται τέλεια, αλλά νιώθω μια ανασφάλεια μαζί του, σαν να μην είμαι ο εαυτός του λόγω του περίγυρου του. Ποιον να διαλέξω? Μικρή και περιεκτική. Και τους δύο. Κάτι σου προσφέρει ο ένας, κάτι σου προσφέρει ο άλλος. You got the best of both worlds. Συνήθως η σωστή απάντηση είναι κανένα από τους δύο. Εγώ κατά πάσα πιθανότητα. Και τους δύο. Και τους δύο. At the same time. Δεν ξέρεις ποιον θα διάλεγες. Ο παλιός είναι αλλιώς, αλλά ο νέος είναι ωραίος. Δηλαδή με τον πρώην έχεις αυτήν την οικειότητα που. Με τον παλιό δεν θα καταλήξω πουθενά. Ναι, αλλά γιατί νιώθεις ανασφάλεια λόγω του περίγυρου του? Αυτό δεν έχω καταλάβει εγώ. Δηλαδή, αν το μόνο που σε ενοχλεί σε αυτό είναι ο περίγυρος, αυτό φτιάχνεται. Πήγαινε με τον δεύτερο. Ήσουν μικρή και περιεκτική και είναι και η δικιά μου απάντηση. Μικρή και περιεκτική. Παιδιά, αυτό είναι μεγάλο. Το έχουμε. Το καλοκαίρι, και εννοείται στα κόμματα να γράφετε και εσείς δικιά σας άποψη. Το καλοκαίρι του 24 είχα χωρίσει με το τότε αγόρι μου. Μετά από λίγο καιρό άρχισα να μιλάω με ένα παιδί 2 χρόνια μεγαλύτερό μου. Αυτή είναι 18, αυτός 20. Εγώ λοιπόν για κανένα απολύτως σοβαρό λόγο ήθελα ακόμα τον πρώην μου, αλλά δεν ασχολιόμουν κιόλας. Και το καινούριο παιδί μου είχε προτείνει να βγούμε, και αν και ήμουν έτσι λίγο δύσπιστη, βγήκα τελικά μαζί του. Αν και δεν το περίμενα, το ραντεβού εξελίχθηκε πάρα πολύ καλά. Εκείνος φοβερό παιδί, οι ίδιες απόψεις, όριμος, και η ώρα ούτε που κατάλαβα πώς πέρασε. Συνήθως όταν ένας άντρας φαίνεται τέλειος, συνήθως είναι ο χειρότερος άντρας που μπορείς να βρεις. Πάμε παρακάτω. Ενώ μου είχε κάνει πραγματικά καλή εντύπωση και μου άρεσε εμφανισιακά, εγώ είχα κολλήσει τον πρώην. Ανάθεμα την ώρα, ναι, και για να μην κοροϊδεύω το παιδί, του είπα την αλήθεια και του το έκοψα. Και εκείνος απλά εκτίμησε που του είπα την αλήθεια και τέλος. Κάποιο λάκκο έχει φάβει με αυτό, δεν τα πάει καλά, δεν είναι καλά. Τα βρήκα σαν σοβαρή ακατάλληλη με τον πρώην μου, ο οποίος είναι και μικρότερός της, ο οποίος με ανάγκασε να βγάλω το συγκεκριμένο παιδί από το Instagram. Όπως ήταν λογικό, βέβαια, η σχέση δεν κράτησε και όταν κατάλαβα ότι δεν πήγαινε άλλο, ξαναχώρισα τον πρώην μου. Όμως το άλλο παιδί μου είχε κάνει αίτημα και όταν χώρισα με τον άλλον και κατάλαβα πόσο καλό παιδί ήταν, βρήκα την ευκαιρία να τον αποδεχτώ, άρα ξαναπαίχτηκε follow. Τον έβαλα και στενούς και μου απάντησε και ξεκινήσαμε πάλι να μιλάμε. Βγαίναμε όμως όχι αρκετά συχνά λόγω διαφορετικών προγραμμάτων στο σχολείο, φροντιστήριο και αυτά, αφού ήσουν 18 το τελείωσες. Θα το τέλειωνε μάλλον Πανελλήνιας. Περίεργο ωράριο στη δουλειά είχε αυτός. Τα περίεργα ωράρια στη δουλειά να τα προσέχετε, παιδιά. Μεγάλο red flag. Ούτε από μηνύματα μιλάγαμε πάρα πολύ, αλλά δεν με ενοχλούσε καθόλου, γιατί εγώ δεν είμαι ο τύπος που προτιμάει να μιλάει από τα social. Η όλη κατάσταση τράβηξε λίγο καιρό και έληξε από κοινού, γιατί καταλαβαίνω ότι δεν τράβαγε όλο αυτό με τα πολύ διαφορετικά προγράμματα. Για αρκετό καιρό δεν υπήρχε καμία επαφή και με ψιλοέτρωγε, αλλά όχι κάτι ιδιαίτερο, μέχρι που μία μέρα για κάποιο λόγο μου είχε καρφωθεί τόσο έντονα στο μυαλό και δεν μπορούσα να σκεφτώ τίποτα άλλο. Και το ίδιο βράδυ τι να δω, μήνυμά του. Μα λέω δεν μπορεί να είναι τυχαίο. Εγώ, παιδιά, πιστεύω στην ενέργεια. Ενέργεια, τώρα που είμαι πολύ spiritual, αλλά εγώ κάθε φορά που σκέφτομαι, ας πούμε, που συνήθως δεν το σκέφτομαι συχνά, κάθε φορά που για κάποιο λόγο μου τρυπώνει στο μυαλό, μέσα σε επόμενες μέρες μου στέλνει μήνυμα πάντα, λες και με σκέφτεται και μου στέλνει. Ναι, αρνητική ενέργεια. Αυτό πιστεύω, σε αυτό το πράγμα πιστεύω. Ξαναρχίσαμε να μιλάμε και του είπα να βγούμε να συζητήσουμε για ό,τι είχε προηγηθεί και να μην στα πολυλογώ. Αποφασίσαμε να δώσουμε άλλη μια ευκαιρία και να προσπαθήσουμε κανονικά αυτή τη φορά. Γενικά δεν είχαμε πει κάτι για σχέση, αλλά και οι δύο θέλαμε πρώτα να δούμε να τραβάει και μετά να το κάνουμε επίσημο. Επίσης, πριν συνεχίσω, εγώ πιστεύω, άμα ξέρεις θες από τον άλλο, θα ξέρεις εξ αρχής, στα επίσημα. Στην αρχή όλα καλά. Μέχρι πάλι τα ίδια λόγω διαφορετικής ρουτίνας, αλλά μιλάμε για εντελώς διαφορετικά ωράρια. Εγώ ξύπναγα, αυτός κοιμόταν. Τώρα που τα λέμε, δεν είχα δει και κάποια τρελή προσπάθεια από μεριάς του, που το καταλαβαίνω εν μέρει λόγω του πολύ δύσκολου προγράμματος, αλλά δεν θέλω και να το δικαιολογήσω. Το κόβουμε ξανά. Και αυτή τη φορά με έτρωγε πολύ. Γενικά περνάγαμε πάρα πολύ ωραία όταν βγαίναμε, ταιριάζαμε και μπορούσα να είμαι ο εαυτός του μαζί του. Και γενικά το θαύμαζα πολύ σαν άτομο, πράγμα που μετράει πολύ για μένα. Δεν έχω βρει, νομίζω, άντρα να θαυμάζω ποτέ. Να πω, άξιος θαυμασμού αυτός. Never. Επειδή με έτρωγε τόσο πολύ, πήρα την πρωτοβουλία να του στείλω εγώ και να του πω να βγούμε να μιλήσουμε. Βγήκαμε, μιλήσαμε πιο ειλικρινά από κάθε άλλη φορά και μου είπε ότι τα πολύ διαφορετικά προγράμματά μας είναι το θέμα, αλλά κύριο λόγο είναι η διαφορά ηλικίας. Καλά, μαλάκα, 2 χρόνια διαφορά είχατε. Αναγνώρισε και ο ίδιος ότι δεν ήταν τόσο μεγάλη, ναι. Απλά τον ενοχλούσε πολύ που εγώ ουσιαστικά ήμουν ακόμα ανήλικη και πήγαινα σχολείο. Γενικά,
τον πείραζα το καιρό που βγαίναμε γι' αυτό με την ηλικία, αλλά όχι κάτι σοβαρό και καταλαβαίνω ότι τον πειράζει, αλλά δεν περίμενα και τόσο. Μου είπε πως δεν είχε θέμα τόσο καιρό να το μοιραστεί μαζί μου, απλά δεν θεωρούσε, απλά δεν μου το είχε πει και θεωρούσε ότι αυτό ήταν κάτι που μπορούσε να το λύσει ο ίδιος με τον εαυτό του και μου φαίνεται λογικό. Τον άκουσα και του είπα ότι θεωρώ ότι θα μπορούσαμε να έχουμε κάτι ωραίο και δεν το προσπαθήσαμε όσο θα έπρεπε. Δεν προσπάθησα φυσικά να του αλλάξω γνώμη για κάτι και το είπα κιόλας και αποφασίσαμε να πάρει λίγο χρόνο για να πάρει μια απόφαση για να μην γίνουν πάλι τα ίδια. Μου έχει πονέσει πλάτη. Μετά από καμιά εβδομάδα, την οποία μιλάγαμε κανονικά, μου είπε πως πήρε την απόφασή του και θέλει και εκείνος να προσπαθήσουμε και όπου βγει. Συμφώνησα και για ένα τρίμηνο τετράμηνο, το καλοκαίρι αυτό, πήγαιναν όλα τέλεια. Που ήταν λογικό, γιατί και εγώ δεν είχα σχολείο, ήμουν πιο χαλαρή, εκείνος μπορούσε να αφιερώσει περισσότερο χρόνο, ήρθαμε πιο κοντά, γενικά όλα πολύ καλά, μέχρι το Σεπτέμβρη που ξεκίνησαν τα σχολεία. Πόσα χρόνια από σχολείο, 18 δεν ήσουν, διάβασα όλα σου, ήσουν 16 αυτός, δεν ξέρω. Δεν μπήκα στη διαδικασία να μάθω. Το Σεπτέμβριο άνοιξε το σχολείο, το έκοψε πάλι αυτός. Δεν μπήκα στη διαδικασία να μάθω γιατί, αν και θεωρώ ότι ήταν πάλι επειδή κατάλαβε τη δυσκολία στα προγράμματά μας. Τι να σου πω, πιστεύω πως όποιος θέλει πραγματικά μπορεί. Και εγώ το πιστεύω αυτό, 1000%, όποιος θέλει μπορεί. Δεν μπορώ να πω ότι δεν το σκέφτομαι, γιατί πρώτη φορά ένιωσα έτσι κάτι έτσι για κάποιον, αλλά αυτή την περίοδο ασχολούμαι με τόσα που δεν έχω χρόνο ούτε να σκεφτώ ούτε να στεναχωρηθώ για τίποτα. Πες μου την άποψή σου, ελπίζω να μην σε κούρασα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή αρχή στο YouTube. Συγγνώμη που είναι μπερδεμένα, στο στέλνω μετά από 4,5 ώρες φροντιστήριο. Καλό κουράγιο. Λοιπόν, είμαι και εγώ υπέρ της άποψης, όποιος θέλει μπορεί. Δεν ξέρω τώρα ηλικίες. 2 χρόνια διαφορά είχαν. Αυτό λέει δεν είναι μεγάλη διαφορά. 2 χρόνια. Είχανε δει, γιατί έλεγε μπερδεμένα. Παραπάνω. Τι είναι αυτό το πρόβλημα. Κοίτα. Γιατί αν είναι παραπάνω προβληματικό. Ρε φίλε, αυτός λέει ότι ουσιαστικά το πρόβλημά του είναι αυτό 18, ας πούμε. 17-18 και αυτός 19-20 και τον πειράζει που αυτή πάει ακόμα σχολείο και αυτός δουλεύει και έχουν πολύ διαφορετικά ωράρια. Κοίτα, και εγώ θεωρώ ότι όποιος θέλει μπορεί. Δηλαδή είμαι πάρα πολύ υπέρ αυτής της άποψης. Και νομίζω ότι η διαφορά ηλικίας είναι απειροελάχιστη. Δηλαδή το μεγαλύτερο πρόβλημα ήταν η δουλειά. Αλλά ρε φίλε δεν μπορούσε να βρει λίγο χρόνο να τη δει. Αλλά απ' την άλλη τώρα αν αυτός δούλευε 1-9 και αυτή 11 ώρα πρέπει να σπίτι να κοιμηθεί για να πάει σχολείο την άλλη μέρα. Δεν βγαίνει. Μπορεί, δεν βγαίνει. Τι εννοείς? Δεν βγαίνει. Η σχέση. Αλλά τι να κάνει, τον θέλει. Δεν βγαίνει. Ρε φίλε, δεν μπορείτε να βρείτε τα σουκού που είσαι free, δηλαδή δεν σας φτάνει ένα σουκού. Αν μου πεις σε ποιον φτάνει το σουκού, αλλά όταν θες κάτι, εγώ θα σου έλεγα ότι αν αυτό σε ξαναπροσεγγίσει, πες του, θα δίνουμε έμφαση στα Σαββατοκύριακα που έχεις πιο ελεύθερο χρόνο εσύ και αυτός Κυριακή, ένα ρεπό εβδομάδα το έχει. Τι δουλειά κάνει δηλαδή. Ναι, δώστε έμφαση στα σουκού μέχρι να τελειώσει με το σχολείο και αν όντως θέλετε τόσο πολύ ο ένας τον άλλο, το βλέπετε τότε. Όποιος θέλει μπορεί. Άμα θέλετε θα μπορέσετε. Άμα δεν θέλετε εσείς, κάποιος άλλος θα θέλει. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα τώρα. Δηλαδή για διαφορετικά ωράρια, ρε φίλε. Εδώ είναι σε διαφορετικές χώρες και τους φτάνει ένα σουκού. Λοιπόν, είχα ξεκινήσει να βγαίνω με ένα παιδί, έγινε ό,τι έγινε, σπάσαμε. Και μία γνωστή φίλη μου μιλάει τώρα φώτο στο chat μαζί του. Τι είναι αυτά, ρε παιδιά, αυτά είναι του γυμνασίου και δεν τα ξέρω και με τόσο γριά. Τι που μιλάνε απλά με φώτο. Οκ. Έλα, παλιά στο σχολείο δεν το κάνατε αυτό. Πάει Snapchat κατάσταση. Μαλάκα, δεν ήμουν ποτέ Snapchat και I would never. Ενώ έχω πει ότι με ενοχλεί πάνω από μια φορά και αυτή δηλώνει πως δεν τη νοιάζει η ύπαρξή του, ενώ της κάνω κονέ με ένα φίλο μου, να χωθώ στον πρώην της για να ζηλέψει. Θέλει ακόμα τον πρώην. Της είχα πει για αυτό το παιδί, τι είχε γίνει μεταξύ μας, αλλά αυτή σε κοινές μας φίλες λέει πως μιλάει με έναν κούκλο και αν θέλει να κάνει, και ότι θέλει να κάνει κάτι μαζί του, ενώ σε αυτήν το παίζει και καλά καλή. Εμένα μου το παίζει φίλη και όταν της είχα πει ότι με ενοχλεί, είπε εντάξει, ότι δεν σκέφτηκε να με ρωτήσει και της έφερα ως παράδειγμα αν της άρεσε να κάνω εγώ κάτι αντίστοιχο με τον πρώην της. Τι να κάνω, να την ξεχάσω ή να της δείξω ότι δεν με νοιάζει και να κάνω και τους δύο να ζηλέψουν. Λοιπόν. Θέλει σίγουρα να κάνει κάτι με τον πρώην. Εγώ θα παίρνα εκδίκηση. Δεν μπορώ. Ναι, με τον. Η τύπισσα. Όχι, περίμενε. Λοιπόν, είναι ας πούμε τη μία Μαρία. Η Μαρία έχει ένα πρώην, σπάνε και μια γνωστή της μιλάει με αυτόν τον πρώην, chat. Και η Μαρία θέλει να κάνει κάτι με τον πρώην της γνωστής, που λέει η γνωστή ότι τον γουστάρει ακόμα, για να της τη σπάσει. Ναι, ρε φίλε, εγώ θα κάνει κάτι και με τον δικό του.
της και με όσους γουστάρει αυτή η μάδα. Και με τον παπά της! Και με τη μαμά της και με τον παππού! Όχι, Και με τον αδερφό. και με τον παππού της και με τον θείο της! Πάρ' τους όλους! Φίλε, κοίτα, η εκδίκηση είναι πια το πτρώει. Λοιπόν, είναι κάποιοι άνθρωποι που λένε ότι ό,τι και να γίνεται εσύ να κρατάς το επίπεδό σου. Δεν είναι. Ρε, το έχω προσπαθήσει. Αλλά όταν κάποιος μου παίζει, μου κάνει κάτι άσχημο πισόπλατα, δεν μπορώ. Θέλω να πάρω μια εκδίκηση. Με τρώει εδώ μέσα. Και όταν παίρνω αυτήν την εκδίκηση συνήθως, μετά νιώθω πάρα πολύ καλύτερα. Αν και τώρα έχω οριμάσει λίγο τα τελευταία χρόνια. Και δεν το κάνω τον τελευταίο χρόνο. Αλλά ναι. Κάνε ό,τι σε κάνει να νιώθεις καλύτερα. Δηλαδή, αυτή σίγουρα γουστάρει τον πρώην σου, να ξέρεις. Και αργά ή γρήγορα το αυτό το chat δεν μου φαίνεται τόσο αθώο. Δηλαδή, πιστεύω αργά ή γρήγορα κάτι θα γίνει. Και ο πρώην σου γιατί μιλάει μαζί της, ρε παιδί μου. Μήπως και αυτός γουστάρει, μήπως γουστάρονται, μήπως γίνεται και κάτι μεταξύ τους και δεν το ξέρεις. Οπότε βρες έναν άλλο, χες και τον πρώην της, ρε φίλε. Γιατί αυτά νομίζω το κάνει για να της τις πάσεις, θα το ξέρει, κατάλαβες. Θα της δώσεις αξία. Ναι, να κάνετε Χριστούγεννα και Πάσχα. Εγώ λέω να πας και να βρεις έναν κούκλο, να κάνεις και τους δύο να ζηλέψουν. Λοιπόν, αυτά ήταν για σήμερα. Μην ξεχνάτε να πηγαίνετε στο Instagram μου, στείλτε υπόλοιπα ερωτικά σας προβλήματα, να τα λύσουμε εδώ μαζί. Και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Bye!